Καλησπέρα από το ιατρικό site Joyceland. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα που οι περισσότερες γυναίκες από εμάς δεν είμαστε τόσο πολύ καλά ενημερωμένες. Μιλάω για τις διαταραχές του κόλπου και τις μοντέρνες θεραπείες αντιμετώπισης τους. Έχουμε κοντά μας τον ειδικό, είναι χειρουργός νοευτήρας γυναικολόγος, ο κύριος Κωνσταντίνος Μυρίλας. Είναι και ιδρυτής εδώ της κοσμετικής γυναικολογίας του πολύ όμορφου χώρου στον οποίο φιλοξενούμαστε σήμερα, της Forever Laser Clinic, εδώ στη Νέα Ερυθρέα. Κύριε Μυρίλα, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση του Joyceland. Και πάμε, γιατρέ μου, να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση. Θέλω λίγο αρχικά να μου πείτε κάποια λόγια για την ανατομία του γυναικείου κόλπου και πώς αυτή επηρεάζει τις διάφορες λειτουργίες του. Πραγματικά ο γυναικείος κόλπος είναι ένα ιδιαίτερο όργανο, είναι πολύπλοκο και περιλαμβάνει τη λειτουργία 3 συστημάτων. Οι πιο πολλοί από εμάς νομίζουμε ότι αφορά μόνο το γεννητικό και τη γεννητή σε επαφή. Ο κόλπος όμως, εκτός από τη μήτρα που είναι στο πυκμένα του, αφορά και την ουροδοχοκίστη που είναι στο πρόσθετο κομμάτι του, άρα αφορά και τα συμπτώματα του ουροπληκτικού, και στο πίσω κομμάτι του αφορά την κατηούσα μοίρα του εντέρου που ονομάζεται ορθό, άρα αφορά και το γασεντερικό σύστημα. Είναι ένα εργαλείο το οποίο αποτελείται από ειδικά κύτταρα, τα οποία λέγονται κυλινδρικά, και στην έξοδό του είναι κύτταρα τα οποία είναι πλακώδη. Το βασικό χαρακτηριστικό του κόλπου είναι ότι εξαρτάται από τις γυναικείες ορμόνες, τα ιστρογόνα. Συνεπώς, οι διαταραχές των ιστρογόνων, αλλά και κοσμογονικά γεγονότα στη ζωή της γυναίκας, όπως είναι ο κολπικός τοκετός, διαταράσσουν και αλλοιώνουν την ανατομία του κόλπου. Άρα, γιατρέ μου, ποια είναι η επίδραση του φυσιολογικού τοκετού στον κόλπο και τι συμπτώματα προκαλεί? Η ερώτηση είναι επικίνδυνη. Και αυτό διότι οι νεευτήρες, οι γυναικολόγοι κατηγορούνται ενίοτε ότι προτιμούν τις καισαρικές τομές, το οποίο είναι ψευδές, θέλω να σας δηλώσω και σας το υπογράφω. Παρ' όλα τα αυτά, σαν ειδικός στην κολπική πτώση και την ανάταξη των προβλημάτων του κόλπου, πρέπει να ομολογήσω πραγματικά ότι κάποιες γυναίκες που έχουν γονίδια τα οποία είναι ελαφρώς διαταραγμένα, η επίδραση του κολπικού τοκετού αποτελεί το ανακτήριο λάκτισμα πολλών διαταραχών που οδηγούν στη χαλάρωση και συμπτώση της μήτρας, μαζί με τις κύλες της ουροδόχου κίστης και του εντέρου. Αυτό το οποίο γίνεται στο τοκετό είναι ότι ακόμα και σε ένα μικρό ή μέτριο παιδί, πολλό δε μάλλον σε ένα μεγάλο παιδί και σε ένα προβληματικό τοκετό με εμβριουλκίες, σπάει μια πολύ λεπτή μεμβράνη που λέγεται κιστοκολπική περιτονία. Αυτό αποτελεί για κάποιες προβληματικές γυναίκες το ζήτημα που οδηγεί στη χαλάρωση και στην πτώση. Άρα αυτό συνδέεται λίγο με την ακράτεια, δηλαδή πολλές φορές συναντάμε μετά από τοκετούς, θα μας πείτε και εσείς αν ισχύει, ότι υπάρχει κάποιο είδους ακράτεια. Πολύ Δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλά είδη ακράτειας και αν αυτή θεραπεύεται με κάποιους τρόπους. Ναι, βέβαια συνδέεται με την ακράτεια. Συνδέεται όμως η ακράτεια του τοκετού είναι σε πολλές γυναίκες προσωρινή, δηλαδή τις πρώτες μέρες ή εβδομάδες, και είναι ακράτεια προσπαθίας. Όπως το λένε οι ξένοι, GSI, Genuine Stress Incontinence, γνήσια ακράτεια προσπαθίας. Αυτό συμβαίνει γιατί με τη διαταραχή και τη ρήξη της περιτονίας που σας περιέγραψα, δεν στηρίζεται ικανοποιητικά η μέση μοίρα της ουρήθρας, λόγω της χαλάρωσης από το τοκετό. Όταν λοιπόν η γυναίκα σφίγγεται και αυξάνει την πίεση στην κοιλιά, όταν βύχει, όταν σηκώνει ένα βάρος, όταν γελάει έντονα, όταν φταρνίζεται, όταν έχει διάφορες αυξήσεις της ενδοκυλιακής πίεσης, τότε η μέση μοίρα της ουρήθρας μη στηριζόμενη χαίνει, γωνιάζει, με αποτέλεσμα να χάνει ουρά η γυναίκα, ειδικά όταν η ουροδόχος κίστη είναι πάνω από το μέτριο γεμάτη. Γι' αυτό και διαχωρίζουμε τους βαθμούς, τις βαθμίδες ακράτειας σε μικρή, μέση και μεγάλη. Και μια και με ρωτήσατε για τα είδη της ακράτειας, είναι πολύ σωστό ότι αντιμετωπίζουμε συχνότατα προβλήματα, διότι ο κόσμος μπερδεύεται και λέει: έχω ακράτεια, να τη φτιάξω με φάρμακα και με χειρουργείο. Δεν είναι ακράτειες ίδιες. Η ακράτεια με το βήχα ή με την πίεση είναι η ακράτεια προσπαθίας, αυτή που γίνεται μετά τον τοκετό, και η οποία με την πάροδο των χρόνων επιδεινώνεται σε κάποιες γυναίκες και καταλήγει πρόβλημα ζωής που χαλάει και την ποιότητα ζωής αλλά και την καθημερινότητά της. Κάποιες άλλες ακράτειες όμως είναι νευρολογικές. Γίνονται με την ηλικία, γίνονται με τη φθορά του νευρικού συστήματος της γυναίκας. Γι' αυτό συναντώνται σε γυναίκες άνω των 60 ετών, 55-60. Αυτές οι νευρολογικές ακράτειες δεν θεραπεύονται χειρουργικά.
μόνο με φάρμακα και πάλι δεν πάνε πάρα πολύ καλά. Και υπάρχουν και κάποιες δύσκολες περιπτώσεις όπου υπάρχει συνδυασμός, συγκερασμός δύο ακρατιών και πρέπει ο κλινικός γιατρός να ξέρει πού θα ωφελήσει τη γυναίκα και πού θα τη βλάψει. Ωφελέην ή μη βλάπτε και να στην ιατρική. Άρα στην ουσία αυτού του είδους η ακράτεια που μπορεί ίσως να θεραπευτεί, θα μου πείτε αν υπάρχουν τρόποι αντιμετώπισης. Θέλω όμως τη γνώμη σας να μου πείτε αν αξίζει να μπει η γυναίκα στη διαδικασία να το αντιμετωπίσει. Μου είπατε ότι του νευρολογικούς... δεν μπορεί να προσφέρουν πολλά πράγματα. Δεν μπορεί, αλλά σίγουρα θα μου πείτε αν υπάρχουν πράγματα και στις νεότερες ηλικίες που συναντάμε πολύ συχνά τη χαλάρωση και την ακράτεια, αν υπάρχουν κάποιες θεραπείες και πώς αυτές επηρεάζουν και την καθημερινότητα της γυναίκας. Η ερώτηση νομίζω είναι, απαντάται από μόνη της. Όταν κανείς χάνει ουρά, η ποιότητα ζωής του είναι πολύ χαμηλή. Και οι γυναίκες το παραδέχονται, αν και παλιά το κρύβαν, τώρα αυτό το προφίλ της κρυψίνους νοικοκυράς έχει πια εξαφανιστεί στην Ελλάδα ευτυχώς και λένε πια και ζητάνε να απαντήσει το πρόβλημά τους. Η παραδοσιακή ιατρική στη χειρουργική της ακράτειας έχει αλλάξει προπολό. Εγώ είχα την τύχη τη μεγάλη, γιατρός εκπαιδευτής στην Αγγλία, να κάνω και τα παλιά χειρουργία ανάρτησης για τις ακράτειες, τα birch compost suspension κτλ. Αυτά έχουν διαγραφεί πριν από 20 χρόνια. Η μοντέρνα θεραπεία της ακράτειας είναι η ταινία ακράτειας, το TVT. Αυτή μπαίνει, είναι μια πολύ απλή επέμβαση, μπαίνει κάτω από την ουρήθρα, στηρίζει και όταν η γυναίκα βύχει, η ταινία κρατάει την ουρήθρα άρτια και η γυναίκα δεν χάνει ουρά. Είναι πάρα πολύ απλή και αποτελεσματική 100%. Όταν γίνει η σωστή επιλογή των περιστατικών, αυτό που σας έλεγα με τα είδη της ακράτειας. Όμως, εξακολουθεί και είναι ένα χειρουργείο. Εδώ λοιπόν ήρθε η επαναστατική ιατρική, στην οποία αποτελώ μέρος και εγώ, και έφερα στην Ελλάδα τα λέιζερ του κόλπου και υπάρχουν είδη λέιζερ, αλλά με το λέιζερ τι κάνουμε? Πυροδοτούμε τη μέση μοίρα της ουρήθρας, παράγουμε κολαγόνο, δημιουργούμε μία φυσική πια στήριξη της μέσης μοίρας της ουρήθρας και βελτιώνουμε την ακράτεια, πια όμως στην προσπάθεια και μικρού ή μέτριου βαθμού. Μια γυναίκα η οποία κυριολεκτικά κατουργέται όταν δύχει, δεν μπορεί να τη βοηθήσει παρά μόνο με χειρουργείο. Όμως, μια νέα γυναίκα μετά από τον τοκετό, ή μια γυναίκα η οποία έχει ακράτεια αλλά δεν την αντιμετώπισε γιατί φοβάται το χειρουργείο, το να κάνει 2 ή 3 πρωτόκολλα του Inconti laser που κάνουμε εδώ πέρα στο ιατρείο και να δει μια βελτίωση 80% της ακράτειας, είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ οικονομικό και πάρα πολύ αποτελεσματικό. Μας το λένε ήδη οι γυναίκες. Ναι, και είναι και κάτι που σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που το λέτε, γιατί είστε και αυτός που το έχει φέρει και εδώ στην Ελλάδα, αλλά εμείς δεν το ξέρουμε. Οπότε αυτό θέλουμε. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Ο κόσμος δεν έχει δεν το τη γνώση και δεν έχει άδικο, δεν μπορεί να τα ξέρεις όλα. Ακόμα και γιατροί, υπάρχουν πολλοί γιατροί συναδελφοί μας, οι οποίοι δεν γνωρίζουν για το λέιζερ του κόλπου. Και επειδή υπάρχουν και ειδών λέιζερ, όπως είναι το CO2 laser και το erbium που έχουμε εμείς, υπάρχει μεγάλη διαφορά στην αποτελεσματικότητα μεταξύ CO2 και erbium, δυστυχώς. Οπότε ο κόσμος και οι γιατροί ακόμα έχουν ακόμα ένα μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας. Πού να γνωρίζω, ποιος να μου τα πει, τι να εφαρμόσω, τι να συστήσω. Οπότε λοιπόν το καταλαβαίνω και το κατανοώ απόλυτα. Αλλά ήρθε η ώρα οι γυναίκες να μάθουν. Ήρθε η ώρα οι γυναίκες να αντιμετωπίσουν και να βρουν λύση σε ένα πρόβλημα το οποίο πραγματικά αλλοιώνει την ποιότητα ζωής τους. Αυτή είναι η γνώμη. Θέλω να πάμε λίγο και σε μεγαλύτερες ηλικίες, να πούμε και για την υπνόπαυση, αλλά και για την πτώση της μήτρας, αν είναι επακόλουθο της χαλάρωσης και πώς θεραπεύεται. Είναι. Μία πτώση δεν ξεκινάει σαν ένα γεγονός το οποίο γίνεται αυτόματα. Η γυναίκα ξεκινάει με το τοκετό μια χαλάρωση. Οι γυναίκες οι οποίες είναι επιβαρημένες, δηλαδή οι γυναίκες οι οποίες είναι παχουλές, οι γυναίκες οι οποίες είναι καπνίστριες, οι γυναίκες οι οποίες κάνουν άρση βαρών γιατί είναι αγρότησες, οι γυναίκες οι οποίες έχουν πρώτα απ' όλα προβληματικά γονίδια, νούμερο 1 στις μελέτες παγκόσμια, ξεκινάνε μια προοδευτική χαλάρωση και προοδευτική πτώση των ενδοποιηλικών οργάνων μέχρι να καταλήξουν σε κύλες του οροδόχου, κύλες του εντέρου και πτώση της μήτρας. Όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα είναι βαθμίδες της ιδίας νόσου και θεραπεύονται πια αποκλειστικά χειρουργικά. Μόνο οι γυναίκες μετά τον τοκετό, μια και αναφέραμε το τοκετό προηγουμένως, μπορούν με απλό και εύκολο τρόπο να κάνουν σύσφιξη του κόλπου με το λέιζερ που έχουμε εδώ, έτσι ώστε να μειώσουν ή να καθυστερήσουν το βαθμό της χαλάρωσης ή της πτώσης. Η χειρουργική όμως είναι το αποτέλεσμα και η μοναδική μεθοδολογία
για να αντιμετωπίσει κανείς την πτώση, όχι όμως με την παραδοσιακή κολπογραφία, αλλά με τις νέες μεθόδους που υπάγονται σε ένα κομμάτι που λέγεται TVR, Total Vaginal Reconstruction, αναδόμηση του κόλπου, όπου δεν αφαιρούμε τα όργανα, τα στηρίζουμε, πότε με πλέγματα, πότε με φυσικές περιτονίες, έτσι ώστε να επαναποκτήσουν τη φυσιολογική ανατομία οι γυναίκες. Ενίοτε χρειάζεται να αφαιρέσουμε τη μήτρα, άλλες φορές την κρατάμε. Και έχουμε περιστατικά νέων γυναικών με πτώση μήτρας, εγώ έχω χειρουργήσει 3 τέτοια, οι οποίες τοποθετήθηκαν πλέγματα, η γυναίκα μετά έμεινε έγκυος και έκανε παιδί. Και είχε πτώση μήτρας. Και με πτώση... Τα έχω δημοσιεύσει, ακόμα και με πτώση μήτρας. Σπάνια περιστατικά, πολύ λίγα στη βιβλιογραφία τη διεθνή, αλλά υπαρκτά και οφείλουμε και αυτά να τα αναγνωρίζουμε. Άρα, ξεκάθαρα, εσείς πιστεύετε ότι οι αισθητικές θεραπείες, οι μοντέρνες πλέον που υπάρχουν σήμερα ή οποιοσδήποτε παρεμβάσεις, δεν πρέπει πλέον να θεωρούνται ταμπού και ότι μπορούν πραγματικά στην εποχή μας να βοηθήσουν τις γυναίκες. Αλίμονο, εννοείται. Και επειδή αναφέρεται τη λέξη αισθητική, θέλω να υπογραμμίσω ότι οι θεραπείες του κόλπου, χειρουργικές είναι, δεν είναι αισθητικές, δεν είναι για να ομορφύνει η γυναίκα. Υπάρχουν μικρά κομμάτια τα οποία κάνουμε αισθητικά παρεμβάσεις, όπως είναι σε μια υπερπλασία των μεγάλων χειλαίων ή σε μια μεγάλη χαλάρωση του κόλπου, που η γυναίκα είναι πλαστική στον κόλπο. Όμως, τα προβλήματα με τις κύλες και τις πτώσεις πάρα πολλοί απέχουν παρασάγκας από το να είναι αισθητικά. Είναι αυστηρότερα λειτουργικά και οι γυναίκες οι οποίες υφίστανται τις θεραπείες ξαναφτιάχνουν την ανατομία τους. Άρα λοιπόν δεν είναι αισθητικά, είναι λειτουργικότατα των λειτουργικών. Θέλω λίγο να πούμε... Είναι δίκαιη η απορία σας. Ναι, γιατί οι περισσότερες... Παραγνωρίζω γιατί την πατάνε και οι γιατροί ίδιοι. Αυτό και γιατί, όπως σας είπα, οι περισσότερες γυναίκες καταρχήν δεν γνωρίζουν τις θεραπείες που υπάρχουν, αλλά και γιατί ακόμα ίσως θεωρούμε ότι είναι αισθητικό. Δηλαδή, αν θα επέμβω εκεί, κάνω κάτι μάλλον είναι μόνο για να είναι ωραίο. Και ίσως είναι και ταμπού ακόμα για κάποιες γυναίκες. Αν και εγώ, επειδή υπηρετώ το χώρο πάρα πολλά χρόνια, βλέπω και βιώνω ότι τα πρόσφατα έτη, τελευταία πενταετία, με μεγάλη μου χαρά βλέπω νέες γυναίκες ή μεγαλύτερες γυναίκες να ψάχνουν να βρουν το δρόμο για να βελτιώσουν τον εαυτό τους. Και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα, διότι στην Αμερική οι θεραπείες αυτές, όπου εθήτευσα για να τις εφαρμόσω, πάει μια δεκαετία πιο μπροστά από εμάς. Άρα λοιπόν η Ελλάδα έφτασε επιτέλους σε ένα πολυπόθετο σημείο να ψάξει η γυναίκα να αναγνωρίσει και να αναζητήσει θεραπείες που θα την αυτοβελτιώσουν και θα βοηθήσουν όχι μόνο την υγεία, αλλά και τη σεξουαλικότητά της, η οποία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την υγεία της. Θα σας πάω τώρα σε ένα ακόμα πολύ μεγάλο κομμάτι για τις γυναίκες που είναι η μηνόπαυση. Κάποια στιγμή θα μου δώσετε λίγο και τη χάρη, αν θέλετε, ότι θα τα πούμε σε ένα ξεχωριστό κεφάλαιο μόνο γι' αυτό. Είναι τεράστιο κεφάλαιο. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο από μόνο του. Όμως θέλω να μου πείτε λίγα πράγματα όσον αφορά στον κόλπο με την εμεινόπαυση και τι συνέπειες έχει στην καθημερινότητα της γυναίκας και αυτό. Ναι. Αυτό θα δέσει πολύ ωραία με την ανατομία του κόλπου και με τα κύτταρα που τον αποτελούν και την ορμονοεξάρτηση που έχει ο κόλπος και τα κολπικά εργαλεία από τις ορμόνες γυναίκας. Δυστυχώς, όταν φτάσουμε στην εμεινόπαυση, η ιστραδιόλη, η κυρία γυναική ορμόνη, σχεδόν μηδενίζεται. Αυτό λοιπόν αποτελεί το κατόφλι για ένα πολύ μεγάλο παθολογικό κεφάλαιο που ονομάζεται GSM. Δεν υπάρχει ελληνικός όρος δυστυχώς, είναι το γεννητικό ουρογενετικό σύνδρομο της εμεινόπαυσης. Genital Urinary Syndrome of Menopause. Και αυτό διότι επειδή ο κόλπος είναι ένα σύμπλοκο όργανο, τα συμπτώματα που έχουν οι γυναίκες εξαρτώνται από όλα αυτά τα συστήματα. Άρα λοιπόν, σε άλλο βαθμό, κάποιες γυναίκες παρουσιάζονται με το απλούστερο που είναι η ξηρότητα ή τον πόνο στην επαφή. Κάποιες γυναίκες εμφανίζουν ακράτεια ούρων, νευρολογική ύμνη. Κάποιες άλλες γυναίκες εμφανίζονται με διαταραχές από το έντερο, κάνουν κύλες, δεν κάνουν δυσκολιότητα. Κάποιες γυναίκες εμφανίζονται με διαταραχές στη χλωρίδα, αλλάζει το pH του κόλπου, γίνεται αλκαλικό, αλλάζει η μικροβιακή χλωρίδα του κόλπου. Οι γυναίκες οι οποίες έχουν πόνους, έχουν τσούξιμο, έχουν υγρά, έχουν καυσαλγία, έχουν ένα χρόνιο σύνδρομο εδιοδυνίας, δηλαδή πόνο στη γενετική περιοχή. Δυστυχώς μόνο τα πολύ έντονα συμπτώματα καταλήγουν να ψάξουν θεραπεία και ειδικό. Οι πιο πολλές γυναίκες θεωρούν ότι δεν υπάρχει θεραπεία γι' αυτό και είναι κρίμα. Διότι η θεραπεία είναι εδώ,
Είναι μια θεραπεία εύκολη, μια θεραπεία ανώδυνη, μοντέρνα και κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ οικονομική σε σχέση με τα άλλα κράτη. Άρα λοιπόν, γιατί να μην την αναζητήσουν. Εκτός από την φυσιολογική εμεινόπαυση που κάπως την έχουμε όλοι στο μυαλό μας, υπάρχουν κι άλλες μορφές πιο βαριές, πιο επικίνδυνες ίσως από αυτό που ήδη λίγο κάπως ξέρουμε εμείς που δεν είμαστε μέσα στο χώρο? Θαυμάζω την απορία σας, γιατί η εμεινόπαυση σαν αποστέρηση των ορμονών, εάν γίνει στα 50-55, φέρνει κάποια αποτελέσματα. Φανταστείτε όμως μια γυναίκα 40 χρονών, η οποία έχει ιστορικό και βιώνει πρόωρη εμεινόπαυση, POF, ή την τόσο συχνή στην εποχή μας φαρμακευτική εμεινόπαυση που κάνουν οι ογκολόγοι και οι μαστολόγοι στον καρκίνο του μαστού, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχουν μελέτες, όχι πανελλαδικές αλλά παγκόσμιες, για περιστατικά τα οποία αυξάνουν σε νούμερο. Γυναίκες οι οποίες ξαφνικά από γυναίκες όριμες και παραγωγικές, στα 40 τους μπαίνουν σε φαρμακευτική εμεινόπαυση. Φανταστείτε λοιπόν πόσο πιο βαριά είναι η εικόνα ενός περιστατικού που στα 40 του χρόνια έχει κάψιμο, έχει πόνο στην επαφή, έχει ξηρότητα και διατεράσσεται όλη η ισορροπία του κόσμου. Διαλύει το κόσμο της. Άρα λοιπόν είναι μια πιο βαριά μορφή εμεινόπαυσης και πρέπει να είμαστε λίγο πιο ευαισθητοποιημένοι εμείς οι κλινικοί γιατροί για τις γυναίκες αυτές, διότι ναι μεν οι ογκολόγοι σώζουν ζωές και εμείς είμαστε μαζί τους, αλλά πρέπει να υπάρχει ζωή μετά τη διαφυγή από τον καρκίνο. Αν λοιπόν δεν υπάρχει ποιότητα ζωής, η ζωή έχει πια δεκανίκια. Και εδώ ερχόμαστε εμείς για να βοηθήσουμε σε αυτά τα κομμάτια με λειτουργικό και αισθητικό τρόπο, γιατί βελτιώνουμε και την όψη του γυναικείου γενετικού οργάνου. Φέρνουμε μια ισορροπία η οποία μαζί με τη διατήρηση της ζωής και της υγείας φέρνει και την πολυπόθετη ποιότητα στη ζωή μας. Άρα, τι έδαφος και τι εφαρμογές έχουν αυτές οι θεραπείες αναζωογόνησης κατά τη διάρκεια της εμεινόπαυσης? Σωστό. Η εμεινόπαυση δημιουργεί με την αποστέρηση των ορμονών 3 πράγματα απλά, τα οποία τα λέω και τα περιγράφω στις ασθενείς μου. Πρώτον, η περιοχή δεν έχει υγρά, ξεραίνεται. Δεύτερον, τα αγκαία και τα νεύρα της περιοχής απογυμνώνονται, αποστελεχοποιούνται. Ο κόλπος λοιπόν γίνεται στεγνός, ξερός, στενεύει και δεν έχει αισθητικότητα. Άρα λοιπόν μπορεί να φέρει πόνο ή να φέρει μία διαφοροποίηση στην αίσθηση της γεννητικής περιοχής. Όχι μόνο στην επαφή, ακόμα και στην καθημερινότητα. Γυναίκες οι οποίες καίγονται εκεί που κάθονται. Άρα λοιπόν οι θεραπείες αυτές πρέπει να τις βάλουμε με τη σειρά. Πρώτα απ' όλα το λέιζερ είναι αυτό το οποίο δημιουργεί ελαστικότητα, αυτό που χάνει ο γυναικείος κόρπος. Δηλαδή πυροδοτεί την παραγωγή ελαστίνης και κολαγόνου. Άρα λοιπόν κάνει το κόλπο ξανά ελαστικό. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι δεν είναι όλα τα λέιζερ ίδια, διότι το laser erbium, το οποίο είναι το μοναδικό το οποίο είναι FDA approved, δηλαδή η αμερικάνικη γυναικολογική εταιρεία το αποδέχεται σαν θεραπεία στην εμεινόπαυση, είναι αυτό το οποίο δεν καίει, δεν πονάει, σε 42 βαθμούς για περίπου 10 λεπτά που είναι η θεραπεία αυξάνει την παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης και δημιουργεί στη γυναίκα αυτό που της λείπει, την ελαστικότητα. Όμως, δυστυχώς, αυτό το είχαμε πριν χρόνια, δεν είναι μόνο αυτό ικανό. Πρέπει να προσθέσουμε κάποια άλλα πράγματα, ειδικά σε γυναίκες είτε νέες, είτε με έντονα συμπτώματα, είτε γυναίκες οι οποίες έχουν παρατήσει τον κόλπο χωρίς ιστρογόνα για παράδειγμα 5 έτη. Σταμάτησε η γυναίκα στα 50 και στα 55 πια λέει: παιδιά, δεν αντέχω, πρέπει να κάνω κάτι. Εκεί πρέπει να πάρουν μέρος και οι ενέσιμες θεραπείες, οι οποίες είναι το ιαλουρονικό οξύ και το PRP. Το ιαλουρονικό οξύ, το οποίο τόσο το ξέρουμε από τη μοντέρνα αισθητική χειρουργική, δεν έχει καμία σχέση με αυτήν, διότι είναι ένα ειδικό μόριο το οποίο είναι βιολογικά διασπόμενο, το οποίο έχει μια πολύ μακρά περίοδο ζωής, γύρω σε 9 με 12 μήνες. Τι κάνει? Αντλεί νερό από το χώριο. Άρα λοιπόν λιένει την επαφή του γεννητικού μορίου με τον κόλπο, έτσι ώστε να βοηθήσει τη διείσδυση. Δεν πονάει καθόλου, η εφαρμογή κρατάει 2-3 λεπτά και έχει μια διάρκεια περίπου 1 χρόνο. Και αυτό όμως δεν είναι πολλές φορές μόνο ικανοποιητικό, τουλάχιστον ιατρικά. Διότι μια γυναίκα που δεν έχει καλή αίσθηση μπορεί να μην πονάει, μπορεί να έχει κόλπο ελαστικό, αλλά δεν αισθάνεται. Οπότε λοιπόν πρέπει να κάνουμε νέο αγκιογένεση και νέο νευρογένεση.
τα οποία γίνονται με το PRP. Είναι μια καταρριγνώμενη κορονίδα των θεραπείων. Παίρνουμε λίγο αίμα από τη γυναίκα, το φυγοκεντρούμε, βγάζουμε πλάσμα από το κύτταρα. Εμείς τα φωτοενεργοποιούμε κιόλας γιατί έχουν μικρό χρόνο ημίσιας ζωής, έτσι ώστε με το που εισέλθουν στο γυναικείο οργανισμό, τα κάνουμε σε όλο τον κόλπο, στα μικρά και μεγάλα χείλη, στην είσοδο, στο περίνεο, στην οπίστευη του κόλπου, ακόμα και στο σημείο G. Σε όλο αυτό που έχει ανάγκη η γυναίκα να λειτουργήσει σαν γυναίκα ξανά. Τα αποτελέσματα πραγματικά είναι συγκλονιστικά. Αυτές οι θεραπείες, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι όλες μη παρεμβατικές. Στην ουσία, ναι. Δεν χρειάζεται να νοσηλευτείς κάπου για να το κάνεις αυτό. Καθόλου. Το κάνετε εσείς εδώ στο ιατρείο. Είναι θεραπείες οι οποίες είναι non-invasive, φυσικά, μη επεμβατικές. Η βελόνα δεν θεωρείται επέμβαση, η γυναίκα είναι ξύπνια. Βάζουμε απλά μία αληφή για 30 με 40 λεπτά για να μην έχει αίσθηση. Οι γυναίκες το ανέχονται πάρα πολύ καλά. Γίνεται στο ιατρείο, κρατάει λίγα λεπτά και μιλάμε με τη γυναίκα τώρα που κάνουμε θεραπεία και αναλύουμε το πρόβλημά της. Κάνουμε δηλαδή και μια ψυχοθεραπεία ταυτόχρονα. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε με το λέιζερ, συνεχίζουμε το ιαλουρονικό και ολοκληρώνουμε το PRP. Όλα γίνονται στο ιατρείο. Θέλω στο τέλος να μην σας κουράσω, θα σας καληνυχτήσω όμως μία τελευταία ερώτηση. Θέλω να μου πείτε πόσο αποτελεσματικές είναι, δηλαδή αξίζει τον κόπο μία γυναίκα να μπει σε όλη αυτή την προσπάθεια. Αν την κάνω τώρα, πόσο καιρό θα κρατήσει όλο αυτό και πόσο αυτές νομίζω οι θεραπείες δεν είναι γνωστές στο ευρύ κοινό. Δεν δηλαδή είναι γνωστές, αυτό. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, δηλαδή δεν τις ξέρουμε. Αφενός δεν είναι γνωστές. Ναι. Αφετέρου και εμείς ψάχνουμε να βρούμε τον τρόπο να κάνουμε αυτό το clinical awareness, δηλαδή να μάθει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται για να έρθει σε εμάς, όχι για να αποκτήσουμε εμείς δουλειά, αλλά για να θεραπευτεί ο κόσμος. Γιατί η ιατρική, τουλάχιστον η δική μου ιατρική, είναι ασθενοκεντρική, δεν είναι για μένα, είναι και τους ασθενείς μου. Η ερώτηση λοιπόν πόσο αποτελεσματική είναι, θα φανεί λίγο σικέ σε εισαγωγικά, αλλά είναι πραγματικά η ερώτηση του $1 εκατομμυρίου. Διότι ούτε εγώ το ήξερα και αυτή τη στιγμή έχοντας ασκήσει πάνω από 7 χρόνια τις θεραπείες αυτές, πότε αυτόνομα και πότε συνδυαστικά, έχω κάνει μια μεγάλη μελέτη που πέρσι παρουσίασα στο Πανελλήνιο Ιατρικό Συνέδριο. Έχουν μια αποτελεσματικότητα ανάλογα με το κομμάτι που εφαρμόζεις, από 70 μέχρι 95%. Καταρριγνώμου είναι πελώριο αποτέλεσμα. Οι γυναίκες οφείλουν να το ψάξουν και νομίζω ότι χρωστάνε στον εαυτό τους τη χάρη να κοιτάξουν τον εαυτό τους και να το προσέξουν. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι και μεγάλη αποτελεσματικότητα και πολύ μεγάλη ευκολία και το κόστος είναι πάρα πολύ ανεκτό, τουλάχιστον στην Ελλάδα. Ήταν το τελευταίο που θα σας ρώταγα, αν και είπα ότι η προηγούμενη ήταν η τελευταία ερώτηση, αλλά θα το ρώταγα και αυτό, ότι αν είναι και εφικτό οι γυναίκες να το κάνουν αυτό. Εντάξει. Είναι εφικτό και θα σας πω ότι είναι υποπολαπλάσιο των θεραπείων που γίνονται στην Ευρώπη και στην Αμερική. Εγώ προσωπικά, γνωρίζοντας πολύ καλά την οικονομική κατάσταση που αυτή τη στιγμή διάγει ο ελληνικός λαός και εμείς μαζί του, έχουμε κάνει πελώρες εκπτώσεις και έχουμε κάνει πολύ απλά και πολύ οικονομικά πρωτόκολλα. Πρέπει όμως πρώτα απ' όλα πριν να φτάσουμε στην τιμή να προχωρήσουμε στο θέμα της κλινικής αναγνώρισης. Να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν είναι αρρώστια για πάντα, είναι μια φάση που διορθώνεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πολλές Εμείς ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε. Σας ευχαριστώ και πάλι καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ.